Η Αβραάμ το έκανε, αυτή το έκανε και μετά το πέταξε στη θάλασσα. Δεν μπορούσες να κάνεις κάτι, Κρίστια. Η Αβραάμ ήταν διαταραγμένη. Το ήξερα. Δυστυχώς δεν μπορούσες να κάνεις κάτι παραπάνω. Τον εαυτό σου δεν το λυπήθηκες, δεν τον σκέφτηκες. Που πήγε στο στόμα του Λύκου, ε? Την Ειρήνη, αν πάθαινες κάτι. Δεν είπα τίποτα. Γιατί σ' άφησε αυτός. Αυτός άφησε να ζήσεις. Όποτε νιώσεις ότι δεν αντέχεις, νιώθει είναι πολλά μαζί και δεν το σηκώνεις, θα είμαι εδώ. Κι εγώ. Το ξέρω ότι μία συγγνώμη δεν είναι αρκετή. Θέλω κι εγώ να σε ευχαριστήσω που έκανες αυτό με το ημερολόγιο. Θα μπορούσες να μην το έχεις κάνει. Θέλω να ομολογήσω κάτι. Ήρθε η κόρη του αρχηγού. Ήρθε πριν την πάρεις. Ναι. Θέλει να ομολογήσει κάτι, λέει. Γεια σου. Είπα στην όμως Πετράτος. Είσαι η Μαρίλια, σωστά. Μου είπαν ότι θες να ομολογήσει κάτι. Πες μου. Θέλω να πω το λόγο που ο πατέρας μου έκανε ό,τι έκανε. Άρη μου, ξέρω ότι δεν θα καταλάβεις, αλλά δεν μπορώ να φύγω για τη Βοστόνη, ούτε να έρθω μαζί σου στην Αθήνα. Θα κάνω αυτό που έπρεπε να είχα κάνει χρόνια τώρα. Το χρωστάω στον πατέρα μου. Από τότε που έγινε το ατύχημα, έκανε τα πάντα να το ξεχάσω. Να προχωρήσω μπροστά, να έχω μια κανονική καλή ζωή. Αλλά δεν γινόταν. Εγώ ένιωθα άδεια. Ήμουν άδεια. Και νιώθω έτσι ακόμα. Αυτό το κενό μέσα μου, αυτό το κενό που νιώθεις ότι βουτάς και φοβάσαι ότι δεν θα ξαναβγείς. Μόνο αν το κάνω, μόνο αν πάω και ομολογήσω τι έκανα, μπορεί μια μέρα να βγω. Και τότε θα έρθω να σε βρω. Εγώ έφταιγα. Για μένα το έκανε. Για να μην πάω φυλακή. Έβαλε να σβήσουν τις κάμερες στο σημείο του ατυχήματος. Ο Χρυσοχώου το έμαθε από κάποιον δικό του στην αστυνομία και άρχισε να τον επιβιάζει. Μόλις φτάσαμε εδώ στην Κύπρο, έστειλε αυτό τον Ηλία. Και του είπε ότι ο Χρυσοχώου θα θέλει μια χάρη. Και αν δεν την κάνει, θα στείλει το στικάκι από τις κάμερες στον εισαγγελέα. Για μένα το έκανε. Για να με προστατέψει. Μα καλά, γιατί μου το είπε. Καλά, όχι πως θα μπορούσα να κάνω και πολλά πράγματα. Θα έπρεπε το συλλάβω, αλλά και πάλι. Θα ζούσε, τουλάχιστον. Κι εγώ αυτό του είπα να σας το πει, αλλά δεν ήθελε να ζήσει έτσι, μάλλον. Να πάει φυλακή. Ο πατέρας μου ήταν πάντα σωστός στη δουλειά του. Από τους καλύτερους. Και εξαιτίας μου, γι' αυτό ήρθα, για να σας τα πω. Δεν ήθελα να τον θυμάστε σαν συνεργό του Χρυσοχώου. Ό,τι έκανε, το έκανε για μένα. Θα συλληφθείς. Το ξέρεις.
και θα δικαστείς. Για θανατηφόρο δυστύχημα και εγκατάλειψη. Είναι πολύ σοβαρό. Το ξέρω. Δικηγόρο έχεις? Αλλά θα σου βρούμε εμείς ένα. Πήραμε όλα, ε. Θυμάσαι όταν πρώτο ήρθαμε, που ήθελα να γυρίσω πίσω στην Αθήνα? Πώς δεν θυμάμαι. Κάτι πρέπει να ένιωθες. Ότι η ζωή μας θα άλλαζε εδώ. Ναι, καλά. Θυμό ένιωθα που με πήρατε μακριά από τους φίλους μου. Εγώ το έκανα. Εγώ σας έφερα εδώ. Εγώ άλλαξα τη ζωή μας. Τίποτα δεν έκανες. Η ζωή αλλάζει από μόνη της. Πάμε. Πάμε. Πώς και γύρισες τόσο νωρίς σήμερα? Δεν είχατε δουλειά στην εταιρεία? Δουλειά έχουμε πάντα. Ήθελα να βγάλω τον Μπεν βόλτα μαζί σου. Τι με κοιτάς? Εντάξει, έχει ωραία μέρα και ήθελα να βγάλω βόλτα εσένα και το μωρό μας. Τι λες, να καθίσουμε λίγο? Να κάτσουμε πολύ. Λες να παχύνω πολύ. Πάλι πεινάς? Λένε ότι τους τελευταίους μήνες παίρνεις τα κιλά. Άσους να λένε. Αν παχύνω πολύ, θα μ' αγαπάς? Εσύ τι λες? Αυτό από πού ήρθε? Απ' την τσέπη μου. Αγάπη μου. Σε ευχαριστώ. Και... αυτό...
Για σένα. Εσύ τι λες? Γι' αυτό γύρισες νωρίς από την εταιρεία. Κοίταξε. Ξέρω ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή λόγω του πένθους σου για τον Μάρκο. Το ίδιο κι εγώ. Αλλά... θέλεις να ζήσεις τη ζωή σου μαζί μου. Ναι, ναι. Είσαι η ζωή μου. Κι εσύ. Αυτό ήταν. Τα καταφέραμε. Επιτέλους θα είμαστε μαζί για πάντα. Κοίτα! Ο άντρας μου είναι πίσω μας. Ηρέμησε, ηρέμησε. Μπορεί να μην είναι αυτός. Αμάν, φοβάμαι! Μη φοβάσαι, καρδιά μου. Όλα είναι μια χαρά. Μείνε εδώ με την Δέσποινα και πρόσεχε την, ε! Θα πάω εγώ. Όχι. Εγώ θα πάω. Θα του μιλήσω. Θα του μιλήσω ήρεμα και θα καταλάβει. Τρελάθηκες. Θες να σε σκοτώσει. Μείνε εδώ. Μείνε εδώ με τα παιδιά. Και κλείδωσε. Νικητά, πρόσεχε. Το Ευαγγελιό είναι η μάνα των παιδιών μου. Ωραία, ωραία. Δεν έχεις αντιπαστικά. Ηρέμησε. Δεν έχεις αντιπαστικά. Ναι. Ηρέμησε. Πήγαινε, φέρε την τώρα. Ηρέμησε. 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 Ηρέμα. Ευαγγελιό, ηρέμα. Σε παρακαλώ, Ευαγγελιό. Ευαγγελιό. Ηρέμα. Ηρέμησε. Ευαγγελιό, μία. Νικήτα! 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 Αγαπητέ! Δεν το έκανα!
Μιχάλη, μου! Μιχάλη, έλα στον μπαμπά! Εσύ μου το έκανες! Μιχάλη, έλα στον μπαμπά! Παγγελιό, πρόσεχε το παιδί! Εσύ το έκανες! Παγγελιό, το παιδί! Εσύ το έκανες! Παιδί. Εσύ καταραμένες ζύφτες για όλα, εσύ το έκανες! Εσύ το έκανες και αυτό! Εσύ, μην πλησιάζεσαι, θα σκοτώσω! Πρόσεχε! Εσύ θα σκοτώσω, παιδί! Μιχάλη! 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 Μιχάλη μου! Αγάπη! Μιχάλη! Μιχάλη μου! Не знаю. На то. Ωραία, κράτα το. Χριστόφορε, έλα, έλα, έτοιμοι είμαστε. Όμορφη. Ευχαριστώ. Και εσύ καλός. Πούκλος είμαι. Mm. Οι κουκουμπάκια, τα κουκουμπαγάκια της. Πάλι καλά που έρθεις για τη Σοφία, να φύγουμε όλοι μαζί. Τι είσαι, έχεις γίνει η πλάκα. Ναι, εγώ δεν θα έρθω μαζί σας. Γιατί? Πρέπει να φύγω για λίγο. Σήμερα. Ναι. Έλα, βρε Χριστόφορε, φεύγεις αύριο. Ήρθα γιατί θέλω να σας δώσω κάτι. Αυτό για σένα, όταν κάποια στιγμή άνοιξε το. Και αυτό, αν θες κάποια στιγμή, άκουσε το. Αυτό για σένα, δεν είναι λεφτά, μη χαίρεσαι. Διάβασε το κάποια στιγμή. Αυτά. Σε ευχαριστούμε, αλλά γιατί το κάνεις αυτό? Μη φύγεις, θέλουμε να είσαι και στο γάμο και μετά. Στο γάμο. Άντε, πάω. Ας κλείσω ρε πλάκα. Πού πάμε? Εδώ είναι το σπίτι. Πάω. Ναι, πας εσύ, αλλά σήμερα παντρεύεται η κόρη σου. Έχει τη μάνα της, μάνα μου. Πας μακριά. Εδώ γύρω θα είμαι.
Αντώνη, δεν ξέρω που στο διάλογο είσαι, ούτε τι κάνεις. Θα σου πω μόνο ένα πράγμα. Δεν χρειάζεται να πεις ποιος είσαι. Όμως σήμερα η κόρη μου παντρεύεται το γιο σου. Γι' αυτό τσακίσου κι έλα. Λαμπώ απ' τη χαρά μου, λαμπώ όταν σε βλέπω, λαμπώ σαν τον ήλιο, λαμπώ σαν διαμαντή. Πώς είμαι έτσι. Τι, α, είσαι έτοιμη. Καλή. Καταπληκτική. Πω, κοίτα εδώ. Πω, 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 θα πάθουν πλάκα όλοι οι συμμαθητές σου, έτσι. Βγάλε το story και έχει να γίνει χαμός. Πίστεψέ με. Ποιος είναι, παιδί. Χάρης. Α, έλα, φέρνα. Γεια σας. Γεια σου. Α, κάπου πάτε μάλλον. Ναι, έχουμε ένα γάμο, αλλά έχουμε χρόνο, πες μας. Ναι, είστε πολύ ωραία και οι δυο σας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Δεν θα μείνω, απλά ήθελα να σας πω τα νέα από κοντά. Βγήκε η απόφαση. Ναι, η υιοθεσία εγκρίθηκε. Αλήθεια. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για ό,τι έκανες. Χαίρομαι πολύ που μπόρεσα να βοηθήσω. Μόνο να βοηθήσεις, αν δεν ήσουν εσύ δεν γινόταν τίποτα, ρε εσύ. Λοιπόν, πάω να πάτε κι εσείς στο γάμο. Θα χρειαστούν κάποια χαρτιά, υπογραφές, αλλά αυτά από αύριο. Ναι, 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 εννοείται. Ό,τι θέλεις, πάρε με τηλέφωνο. Ευχαριστώ πολύ. Προλαβαίνω να το πω στο Σταύρο. Εννοείται. Έλα, Νικόλα. Εγώ είμαι, ελπίζω να είσαι καλά. Ήθελα να σου πω πως η υιοθεσία εγκρίθηκε. Και είμαι σίγουρος πως θα χαρίσω. Σου το είπα. Γεια. Ένα πράγμα να θυμάσαι για την ειρήνη σου. Τα φύλλα της καρδιάς της είναι απαλά σαν φτερά πεταλούδας. Αν τα αγγίξεις λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει, σπάνε. Σπάνε και σκορπάνε σαν πολύχρωμα κομματάκια στο άπειρο. Γι' αυτό πρέπει εμείς που την αγαπάμε να την αγγίζουμε απαλά την καρδιά της. Άκουσες, απαλά. Επίσης, το νου σου, αγαπητέ μου βλάκα. Πολύ όμορφη. Ζήμα, τι σου γράφει. Κάτι για την πεταλούδα του.
φιλιά για να ξεχάσω όσα μου έτυχαν. Τάξε μου δυο φιλιά και θα πετάξω όσα δεν πέτυχαν. Μα πώς να χωρέσω, καρδούλα, στην αγκαλιά σου εγώ, μικρούλα είσαι πεταλούδα, μου φτάνει να πεις σ' αγαπώ. Πες μου ξανά, σ' αγαπώ. Πάρε με αγκαλιά να πάμε βόλτα στα παραμύθια σου. Κέρνα με μια γουλιά απ' την δροσιά σου να πιω την αλήθεια σου. Μα πώς να χωρέσω, καρδούλα, στην αγκαλιά σου εγώ, μικρούλα είσαι πεταλούδα, μου φτάνει να πεις σ' αγαπώ. Πες μου ξανά, σ' αγαπώ. Πάρε με αγκαλιά, πάρε με αγκαλιά. Τι να κάνουμε σε εκείνο το σπίτι, ήταν δυο άτομα είμαστε. Εσύ μην γκρινιάζεις, είναι ωραία εδώ, σου λέω, έχει άπλα, είναι εξοχή όλη μέρα, θα είσαι έξω, θα παίζεις με τους φίλους σου. Καλά, να σου πω το καλύτερο. Κάτσε βρε μπαγδάμα, περίμενε. Λοιπόν, άκου το καλύτερο. Απέναντι από το σπίτι έχει μαγαζί που φτιάχνει πίτσες. Γελάς τώρα, Μούργο, γελάς. Λοιπόν, έλα, θα... Ναι, ναι, θα συνεννοηθώ, εγώ με τη Αγία θα μιλήσω. Μπράβο, θα έρθει να με βρεις και θα πάμε διακόπες όπως είπαμε. Εντάξει, άντε. Άντε, βρωμιλό μου, χαλουμάκι μου, άντε. Κι εγώ, κι εγώ, κι εγώ. Ε, ναι, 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 έλα, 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 ναι. Το ξέρω ότι θα ξανάρθεις. Mm. Ότι δεν θα αφήσεις το σπίτι να ρημάξει. Mm. Αν θες ένα χέρι γι' αυτά, εδώ είμαι. Πάντα έτσι ήσουνα. Δεν άλλαξες καθόλου, Κυριάκο. Φλίαρος πολύ. Κάτσε, κάτσε, περίμενε. Πού να πάω, πού να πάω. Ήρθα να βρω την ησυχία μου, αρχίσαν οι επισκέψεις. Το πήρα για μένα. Όμως καλύτερα να είναι εδώ, τώρα που ήρθες πίσω. Να το βάλεις σε μεγαλύτερη γλάστρα και να το ποτίζεις και θα φτάσει ίσα με εκεί πάνω. Να το κοιτάς να τη θυμάσαι, τη Βαγγελιό. Κυρία Δώρα, οι πεθαμένοι με τους πεθαμένους και οι ζωντανοί με τους ζωντανούς. Παραμύθια μου δεν ξέχασε. Όσα είπα θα ζήσω κι όσα πήρα πίσω μου τα θύμισε. Είπα φύγε τώρα, πέρασε η ώρα, μα δεν θύμωσε.
Χαίρομαι πολύ για σένα και την Αμαλά. Ευχαριστώ που μου το είπες. Θα τα πούμε. Μέτρησα τις ήττες κι όμως απ' τα λάθη μου δεν έμαθα. Μια ψυχή με μόνη κι ό,τι με σκοτώνει το συνήθισα. Βγήκα στο μπαλκόνι και έγραψα στο χιόνι πως με νίκησα. Καλώς τον ήρωα! Καταφέραμε, τα καταφέραμε. Άντε, πώς είναι ένα χέρι. Ναι, πουλακιβέλα. Πώς είσαι, καλά, ωραία. Στα δυο μου ποτήρι κάνουν χαρακτήρι όλα τα θαύματα. Καλώς τον, καιρός να δώσει. Κοίτα, αδερφέ μου. Ορίστε. Κάτι πράγμα. Έλα, κοριτσάκι. Έλα, μωρέ. Είναι κάτι νύχτες που όλες οι αλήθειες μοιάζουν ψέματα. Μέτρησα τις ήττες κι όμως απ' τα λάθη μου δεν έμαθα. Μια ψυχή με μόνη κι ό,τι με σκοτώνει το συνήθισα. Βγήκα στο μπαλκόνι και έγραψα στο χιόνι πως με νίκησα. Είναι κάτι νύχτες που όλες οι αλήθειες μοιάζουν ψέματα. Μέτρησα τις ήττες κι όμως απ' τα λάθη μου δεν έμαθα. Μια ψυχή με μόνη κι ό,τι με σκοτώνει το συνήθισα. Βγήκα στο μπαλκόνι και έγραψα στο χιόνι πως με νίκησα. Thank you.
μάζεψα για να σου στείλω μανταρίνι, πορτοκάλι. Ξέρω σ' αγαπάνε κι άλλοι, κρύταμο και άγρια μέντα, σαν την πρώτη σου κουβέντα. Χαμομήλι και κανέλα, κλείστα μάτια σου και γέλα. Κι αν σου κλέψαν τα φτερά σου πεταλούδα μου, θα σου δώσω τη σπασμένη τη φτερούγα μου. Κι αν δεν βρήκες το λουλούδι που έψαχνες καιρό, έφτιαξα για σένα φως μου κήπο μυστικό. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.